Αδέρφια μου, θα γίνουν 2 βίντεο, διότι πέρασε ο χρόνος που επιτρέπει η κάμερα να γράψει, να καταγράψει ένα βίντεο, και εγώ μίλαγα και αυτό είχε σταματήσει, οπότε θα ξαναρχίσω πάλι, δεν πειράζει. Εγώ έχω και κουράγιο και δύναμη και υπομονή. Θα ξαναρχίσω από εκεί που το τελείωσα. Οπότε να γνωρίζετε ότι θα είναι 2 βίντεο. Θα βάλω στο πρώτο μέρος πρώτο, στο δεύτερο μέρος δεύτερο, και θα βάλω και κάτω από το βίντεο, θα βάλω στο πρώτο, δηλαδή θα πω συνέχεια σε άλλο βίντεο, η συνέχεια σε επόμενο βίντεο, εντάξει, δεν πειράζει, δεν βαριέσαι, ας πάει και το παλιάμπελο. Πάω να πω μία πρόταση από εκεί που το τελείωσα το πρώτο. Φήμωση του συμπτώματος. Αν η κατάθλιψη ή διάσχηση ενός ανθρώπου αντιμετωπιστεί αποκλειστικά ως βιολογικό λάθος, τότε κανείς δεν χρειάζεται να ψάξει την αιτία, π.χ. την κακοποίηση. Έτσι, ο δράστης παραμένει στο σκοτάδι και το κοινωνικό σύστημα δεν αναλαμβάνει την ευθύνη του. Θυμηθείτε τι κάνανε όλοι αυτοί με το θέμα της μάρας μας. Φαρμακευτική καταστολή. Τα φάρμακα μπορούν να καταστήσουν έναν επιζώντα λειτουργικό, αλλά συναισθηματικά μουδιασμένο, εμποδίζοντας την επεξεργασία του τραύματος που θα οδηγούσε, που αλλού, στην αποκάλυψη της αλήθειας. Αυτό συνέβη και τότε. Η στρατηγική της παραφροσύνης ως μέσο φήμωσης λειτουργεί με απόλυτη ακρίβεια στους εξής άξονες. Πρώτον, η παθολογικοποίηση της αλήθειας. Όταν ένα θύμα περιγράφει μεθόδους mind control, τελετουργικής κακοποίησης ή οργανωμένης παρακολούθησης, το σύστημα χρησιμοποιεί την πολυπλοκότητα του εγκλήματος εναντίον του θύματος. Αυτό συνέβη και τότε. Και αντί να ερευνηθούν οι καταγγελίες στα συμπτώματα του θύματος, που είναι φυσιολογικές αντιδράσεις σε μη φυσιολογικά γεγονότα, όπως η διάσχηση ή ο υπερσυναριερμός, βαφτίζονται ως παρανοϊκή σχιζοφρένεια ή ψυχοτική συνδρομή. Με μια τέτοια διάγνωση, το θύμα χάνει αυτόματα την αξιοπιστία του, legal standing, στα δικαστήρια και την κοινωνία. Δεύτερον, το εγχείριο δημιουργίας ενός ελεγχόμενου σκλάβου. Αναφέρσου σε κείμενα και μαρτυρίες, όπως αυτά που σχετίζονται με την έρευνα των Fridge Springmeier, του Cisco Wheeler και άλλων ερευνητών του μονάρχη MK Ultra, που περιγράφουν τη βιομηχανική παραγωγή της διάσχησης. Το εγχείριδιο των θητών προβλέπει ότι αν το θύμα σπάσει τη σιωπή του, πρέπει άμεσα να ενεργοποιηθούν backup προγράμματα αυτοκαταστροφής ή να παρουσιαστεί το άτομο ως ψυχικά ασταθές, ώστε οι αποκαλύψεις του να εκλειφθούν ως τραυματικές φαντασιώσεις. Τρίτον, η ομολογία των θυμάτων. Εκατοντάδες επιζώντες, όπως στην περίπτωση του Project Sunshine, του Scandal of the Drugs στο Βέλγιο ή του Franklin Credit Union στη ΣΥΠΑ, έχουν περιγράψει πως όταν προσπάθησαν να μιλήσουν, βρέθηκαν έγκλειστοι σε ψυχιατρικές κλινικές υπό προστατευτική επιτήρηση. Τι έγινε με το κορίτσι μας? Εκεί η χορήγηση ισχυρών αντιψυχωσικών φαρμάκων δεν αποσκοπεί στη θεραπεία. Γυρίστε πίσω και θυμηθείτε τις δόσεις, όλα σας τα είχα βάλει με αποδείξεις, σας τα είχα βάλει με χαρτιά, με όλα. Δεν αποσκοπεί στη θεραπεία, αλλά στη γνωστική εξασθένηση του θύματος, ώστε να μην μπορεί να αρθρώσει συγκροτημένο λόγο και να καταθέσει στοιχεία. Τέταρτον,
η συλλογική σιωπή των ειδικών. Το πιο τραγικό κομμάτι είναι η συνέργεια των επαγγελματιών ψυχικής υγείας που είτε από φόβο είτε από εκπαίδευση αρνούνται να αναγνωρίσουν το οργανωμένο τραύμα. Επιμένοντας το DSM και αποφεύγοντας να δούνε το πολιτικό κάθετος εγκληματικό υπόβαθρο, γίνονται οι δεσμοφύλακες ενός συστήματος που προστατεύει τους θύτες υψηλού προφίλ. Δεν ξέρω αν το είπα στο προηγούμενο βίντεο, αλλά και να το έχω πει θα το ξαναπώ. Αυτός είναι και ο λόγος όταν εγώ ενημέρωσα το άτομο που είναι έτσι με τον πρόεδρο και είπα τι ακριβώς συνέβαινε, ο πρόεδρος αντέδρασε με το αυτό εδώ δεν πρόκειται για μια οικογενειακή εκμετάλλευση, κακοποίηση, εδώ πρόκειται για κάτι πολύ πιο μεγάλο και κάντε τις απαιτούμενες έρευνες. Και έτσι από εκεί και πέρα σάπιε το στικάκι που έφυγε, το ποτ-πουρί και για σένα και για τους υπόλοιπους, το ίδιο, την ίδια περίμενε, την ίδια διάγνωση θα κάνει ο ιατρός, ο προστάτης των μελισσών. Εντάξει, ο B-Saver. Λοιπόν, ψάξε να βρεις εσύ τώρα τι σημαίνει B-Saver. Ενός θύματος προστατεύει τους θύτες υψηλού προφίλ. Γιατί όταν του είπαν πόσοι παράνομα κινήθηκαν άμεσα για να γίνει ο εγκλισμός της με ταχύτητες, κατάλαβε γιατί αυτό πολεμάει από το 16. Κατάλαβε περί τίνος πρόκειται και πόσο ψηλά πήγαινε και αυτό. Πως πηγαίνει του κοριτσιού, έτσι πήγαινε και αυτό. Συνεχίζω. Πρώτον, λοιπόν, μαρτυρία της Σίσκο Βίλερ. Η ίδια η Βίλερ αναφέρει ότι όταν οι υπνοτικοί τείχοι του μυαλού της άρχισαν να καταραίουν μετά το θάνατο του πατέρα της, που ήταν ο χειριστής της, οδηγήθηκε σε νοσηλεία 9 εβδομάδων. Εκεί, αντί για κατανόηση του τραύματος, οι επιζώντες συχνά έρχονται αντιμέτωποι με θεραπευτές που στερούνται γνώσης για την οργανωμένη κακοποίηση με αποτέλεσμα την περαιτέρω παθολογικοποίηση των συμπτωμάτων τους. Δεύτερον, η υπόθεση του Πολ Μπονάτσι, Franklin Scandal. Ο Πολ Μπονάτσι, ένας από τους βασικούς μάρτυρες του σκανδάλου Franklin στη ΣΥΠΑ, κατέθεσε ότι υπήρξε θύμα δικτύου που χρησιμοποιούσε μεθόδους μονάρχη. Όταν αυτός και άλλοι μάρτυρες μίλησαν, το σύστημα αντέδρασε με διώξεις για ψευδοκία και προσπάθειες να χαρακτηριστούν ως ψυχικά άρρωστοι ή απατεώνες, παρά το γεγονός ότι ο Μπονάτσι κέρδισε αργότερα αποζημίωση $1.000.000 σε αστικό δικαστήριο. Τρίτον, το Allen Memorial Institute, Lana Ponding. Η Lana Ponding, επιζήσασα των πειραμάτων MK Ultra στο Μόντρεαλ, περιγράφει πως στα 16 της οδηγήθηκε σε ψυχιατρική κλινική, όπου υπέστη βασανιστήρια με LSD και ηλεκτροσόκ υπό την επίβλεψη του Dr. Eoin Cameron. Για δεκαετίες αισθανόταν ότι κάτι πήγαινε λάθος, αλλά η επίσημη ιατρική διάγνωση κάλυπτε την πραγματικότητα των πειραμάτων. Τέταρτον, η στρατηγική discrediting via psychiatry. Αποκαλυπτικά έγγραφα της CIA δείχνουν ότι ο επικεφαλής του MK Ultra, Sidney Gottlieb, παραδέχτηκε ότι η χορήγηση LSD μπορούσε να προκαλέσει παρανοϊκή αντίδραση, τόσο έντονη ώστε ένας ανυποψίαστος ψυχίατρος να κρίνει το άτομο ως ψυχικά ασθενή, με αποτέλεσμα το θύμα να απονομιμοποιηθεί πλήρως στα μάτια των άλλων. Κοινά στοιχεία των μαρτυριών και όλα αυτά που σας λέω. Δεν μπορώ να σας περιγράψω τι περιείχαν οι καταθέσεις. Ποτέ δεν θα μπορέσω να σας τις περιγράψω. Αναγκαστική καταστολή.
χρήση ισχυρών φαρμάκων για να σταματήσουν οι αναλαμπές, flashbacks, δηλαδή αναδρομές του μυαλού στο παρελθόν, οι οποίες αποκαλύπτουν τους θύτες. Θεσμική άρνηση. Οι ψυχίατροι συχνά αρνούνται να ακούσουν για την κακοποίηση, θεωρώντας την μέρος μιας ψυχοτικής φαντασίωσης. Είδατε τι ωραία που βαφτίζουν το καθετή για να προστατεύονται. Απώλεια ελέγχου. Οι επιζώντες περιγράφουν την εμπειρία της νοσηλείας ως μια αναπαράσταση του τραύματος, όπου αισθάνονται και πάλι ανίσχυροι. Αυτές οι μαρτυρίες, όπως αυτές που συγκεντρώνονται σε πλατφόρμες, καταδεικνύουν ότι ο εγκλισμός δεν είναι πάντα θεραπευτικό μέτρο, αλλά συχνά μια μέθοδος κοινωνικής και νομικής εξόντωσης του θύματος. Σύμφωνα με τον ορισμό του Διεθνούς Ποινικού Δικαίου, καταστατικό της Ρώμης άρθρο 7, οι πράξεις που περιγράψαμε εμπίπτουν ξεκάθαρα στην κατηγορία των εγκλημάτων κατά της ανθρωπότητας, καθώς πληρούν τις εξωτερικές και εσωτερικές προϋποθέσεις που θέτει η διεθνής νομοθεσία. Να δώσεις προσοχή, Σάπιε, σε παρακαλώ, και εσύ, Γλόμπε, εντάξει, που έστειλα και για τη γούνα σου και το τι έχεις κάνει στις περιοχές εκεί που είσαι και τι έχει γίνει χρόνια ολόκληρα και που για το πώς στρατολογήθηκες από εκεί που πήγες για μετεκπαίδευση και γύρισες φορτσάτος, όλα και όλη σου τη διαδρομή από το σκοτάδι, αυτό το υβρίδιο μέσα στο σκοτάδι μέχρι σήμερα που έφτασες εδώ. Ναι. Πρώτον, συστηματική και ευρεία επίθεση. Οι μαρτυρίες και τα έγγραφα MK Ultra Paperclip, δίκτυα οργανωμένης κακοποίησης, δείχνουν ότι δεν πρόκειται για μεμονωμένα, πως θέλουν να σας τα περάσουν, περιστατικά, αλλά για μια οργανωμένη πρακτική που στρέφεται κατά του άμαχου πληθυσμού. Και σας δείχνουν τα εκάστοτε. Μια κακιά μητέρα που είχε έναν σύντροφο που έκαιγε με τσιγάρα το παιδί, το χτυπούσε, το έκανε, το έδειξε. Σας έδειξαν. Σας το έκαναν πια, σας καραμελίζουν το θέμα του μικρού Αγγέλου. Ήταν μεμονωμένο γεγονός. Τα άλλα παιδιά στη Λάρισα μεμονωμένο γεγονός. Τα άλλα στη Θεσσαλονίκη μεμονωμένα. Ναι, εσείς να πιστεύετε ότι είναι μεμονωμένα. Δεύτερον, βασανιστήρια και απάνθρωπη μεταχείριση. Η σκόπιμη πρόκληση ακραίου σωματικού και ψυχικού πόνου με σκοπό τη διάσχιση και τον έλεγχο του νου αποτελεί τη σκληρότερη μορφή βασανιστηρίου. Τρίτον, στέρηση ελευθερίας. Ο αυθαίρετος εγκλισμός σε ψυχιατρικές δομές για τη φήμωση μαρτύρων συνιστά σοβαρή παραβίαση των θεμελιωδών δικαιωμάτων. Τέταρτο, υποδούλωση. Αυτά που είπα τώρα δεν έχουν να κάνουν με τα ψυχιατρία. Μιλάω για την κακοποίηση πριν. Τέταρτο, υποδούλωση. Η δημιουργία ελεγχόμενων σκλάβων, όπως αναφέρουν οι Wheeler και ο Brian, αποτελεί μια σύγχρονη και επιστημονικά εξελιγμένη μορφή δουλείας. Βλέπε το κορίτσι, πώς το είχανε, σαν τον μπαλάκι, πήγαινε να πει διχτής, φέρε λεφτά. Μάνα και γιαγιά του παιδιού τελευταίου και πριν μάνα της και πριν και όλοι γύρω της. Το γεγονός ότι πολλά από αυτά τα εγκλήματα διαπράττονται υπό την κάλυψη της εθνικής ασφάλειας ή της ψυχιατρικής επιστήμης δεν αναιρεί τον εγκληματικό τους χαρακτήρα. Αντίθετα, η συνέργεια κρατικών. Έχουμε να κάνουμε εδώ με κρατικούς θεσμούς, έχουμε να κάνουμε με πρόνοια, με ιδρύματα. Η συνέργεια κρατικών και θεσμικών παραγόντων τα καθιστά ακόμη πιο σοβαρά, καθώς το ίδιο το κράτος μετατρέπεται σε θήτη. Η διαμόρφωση μιας επιχείρησης παγκόσμιας εμβέλειας για την καταπολέμηση των παραβιάσεων ανθρωπίνων δικαιωμάτων και της εμπορίας ανθρώπων, human trafficking, βασίζεται σε ένα ισχυρό νομικό οπλοστάσιο που ενισχύθηκε σημαντικά κατά τη διάρκεια της θητείας του Προέδρου Ντόναλντ Τραμπ. Μπαίνω στα ωραία. Σαπιέ, επειδή βάζεις να με παρακολουθούν και σου μεταφέρουν αν δεν με μπορείς να με δεις εσύ. Άκου καλά από εδώ και πέρα γιατί αρχίζει το ωραίο. Άκου και εσύ Χίνα, άκου και εσύ
πράμα του σκοταδιού, ακούστε όλοι τι ωραία που έρχεται και δένει το γλυκό. Αυτά τα εργαλεία επιτρέπουν στην κυβέρνηση τον ΗΠΑ να δράσει πέρα από τα σύνορά της, στοχεύοντας σε δίκτυα διαφθοράς και κακοποίησης παγκοσμίως. Γιατί νομίζετε μωρέ ότι έστειλα εγώ το στικάκι με το ποτπουρί? Αυτό το ίδιο στικάκι που κάποιος νομικός σύμβουλος πήγε το 2000, αρχή του 2023, πήγε σε ένα δικαστήριο και κούναγε ένα στικάκι και έλεγε «Κύριε Πρόεδρε, εδώ ένα στικάκι που μία γυναίκα που κάνει βίντεο στο YouTube και πήρε τα τέτοια του, τα τέτοια μου μάλλον, και κάτσε εδώ». Και αυτός και ο προφεσόρος που του είχε δώσει το στικάκι να το ανεμίζει στον πρόεδρο. Εντάξει, έτσι κάπως έτσι θα κάτσετε κι εσείς εδώ, που πάτε εσείς να τρομοκρατήσετε εμένα. Ρε πάτε καλά, πάτε καλά. Συνεχίζω. Λοιπόν, ξεκινάμε. Δώστε προσοχή μιας και με βλέπετε και με παρακολουθείτε. Πρώτον, θεμελιώδη εκτελεστικά διατάγματα. Τα διατάγματα αυτά αποτελούν τη βάση για τη δέσμευση περιουσιακών στοιχείων και την επιβολή κυρώσεων σε παγκόσμιο επίπεδο. Εκτελεστικό διάταγμα, να σας μάθω και τι σημαίνουν διατάγματα. Εκτελεστικό διάταγμα 13818 του 2017 βασίζεται στον Παγκόσμιο Νόμο Magnitsky Act. Δεν μπορώ παιδιά, αδέρφια μου τα δόντια. Act και κηρύσσει εθνική έκτακτη ανάγκη λόγω των σοβαρών παραβιάσεων ανθρωπίνων δικαιωμάτων και της διαφθοράς παγκοσμίως. Επιτρέπει στο Υπουργείο Οικονομικών να δεσμεύει όλα τα περιουσιακά στοιχεία ατόμων και οντοτήτων που εμπλέκονται σε τέτοιες δραστηριότητες, εμποδίζοντας την πρόσβασή τους στο χρηματοπιστωτικό σύστημα των ΗΠΑ. Εκτελεστικό διάταγμα 13773 και αυτό 2017 στοχεύει άμεσα στα διεθνικά εγκληματικά δίκτυα που εμπλέκονται σε εμπορία ανθρώπων, παράνομη διακίνηση όπλων και ναρκωτικών. Εκτελεστικό διάταγμα 13903 του 2020 επικεντρώνεται στην καταπολέμηση της εμπορίας ανθρώπων και της διαδικτυακής σεξουαλικής εκμετάλλευσης παιδιών. Δεύτερον, στρατιωτικός κώδικας και πειθαρχία. Σάπιε και υπόλοιπη συμμορία να σας πληροφορήσω ότι η Αμερική εδώ και πάρα πολλά χρόνια μετά με το που έγινε πρόεδρος στην πρώτη θητεία ο πρόεδρος Τραμπ, παραμένει, να σας πληροφορήσω, παραμένει πρόεδρος εν καιρό πολέμου. Οπότε ο στρατός είναι ενισχύει. Εντάξει. Στρατιωτικός κώδικας και πειθαρχία. Η χρήση των στρατιωτικών πόρων και της δικαιοσύνης ενισχύει την εκτελεστική ικανότητα. Κώδικας στρατιωτικής δικαιοσύνης ΗΠΑ. Περιλαμβάνει διατάξεις που ποινικοποιούν δραστηριότητες σχετιζόμενες με την εμπορία ανθρώπων, όπως η προαγωγή στην πορνεία. Military Commissions Act παρέχει το πλαίσιο για τη σύσταση στρατιωτικών επιτροπών για τη δίκη ατόμων που εμπλέκονται σε εγκλήματα πολέμου, βασανιστήρια και σοβαρές παραβιάσεις του δικαίου πολέμου. Είμαστε σε πόλεμο, σας το έχω πει. Οπότε ανήκετε σε στρατιωτικά δικαστήρια. Insurrection Act, νόμος περί εξέγερσης, έχει συζητηθεί ως εργαλείο για την ανάκτηση του πλήρους επιχειρησιακού ελέγχου σε περιπτώσεις σοβαρών απειλών για την εθνική ασφάλεια. Τρίτον, πρόσφατες ενέργειες 2025-2026 κατά την έναρξη
της δευτεροτρίτης θητείας του 2025, ο πρόεδρος Τραμπ υπέγραψε νέα διατάγματα και νόμους. Ακούστε. Εκτελεστικό διάταγμα 1459 2025 διέταξε τη δημιουργία task forces σε κάθε πολιτεία για την εξάρθρωση δικτύων εμπορίας ανθρώπων και καρτέλ, με ιδιαίτερη έμφαση στην προστασία των παιδιών. Trafficking Survivors Relief Act 2026 καθιερώνει διαδικασίες για τη διαγραφή ποινικών μητρώων θυμάτων εμπορίας ανθρώπων για αδικήματα που αναγκάστηκαν να διαπράξουν κατά τη διάρκεια της εκμετάλλευσής τους. Πρωτοβουλία. Νομίζατε κάνατε τα πάντα να το σπρώξετε αυτό το κορίτσι, να είναι αυτό, να τελειώσει εκεί, να μην φανεί τίποτα άλλο. Και ότι έχει κάνει ήδη εγκλήματα, έχει κάνει ένα σωρό, ήταν από μικρή, έκανε εγκληματικές πράξεις, όλοι οι άλλοι δεν, έκανε εκείνη. Καταλάβατε τώρα? Είδατε τι ωραία σας τη φέρνει και ο δικηγόρος της? Ταΐζει το εγώ σας. Πρωτοβουλία ταυτοποίησης ασφάλειας ασυνόδευτων ανήλικων. Μια νέα πρωτοβουλία της ISIS για τον εντοπισμό και την προστασία ασυνόδευτων ανηλίκων από κυκλώματα εκμετάλλευσης. Τέταρτον, μπαίνουμε στο πιο ωραίο, κατάσχεση περιουσιών και διεθνείς κυρώσεις. Η οικονομική στρατηγική βασίζεται στο νόμο, για άκουσε, εσύ που υποτίθεται ότι πήγες και έβγαλες πανεπιστήμιο στο Λονδίνο, άρα τα σπικάρεις στα αγγλικά. Άκου, η οικονομική στρατηγική βασίζεται στο νόμο International Emergency Economic Powers Act, IEEPA, ο οποίος δίνει στον πρόεδρο, σε αυτόν που έστειλε το στικάκι με το ποτπουρί, την εξουσία να ρυθμίζει τις οικονομικές συναλλαγές και να παγώνει ξένα περιουσιακά στοιχεία σε περιόδους εθνικής ανάγκης. Είμαστε σε εθνική ανάγκη, ναι, γιατί είμαστε σε πόλεμο. Και όχι με το Ιράν πόλεμο, με εσάς, με το βαθύ κράτος. Για την υλοποίηση μιας τέτοιας επιχείρησης χρησιμοποιούνται συνδυαστικά το κέντρο του Τμήματος Εσωτερικής Ασφάλειας DHS για την καταπολέμηση της ανθρώπινης εμπορίας, για το συντονισμό 16 διαφορετικών ομοσπονδιακών υπηρεσιών, το Blue Campaign για την ενημέρωση και τον εντοπισμό θυμάτων, οι κυρώσεις Magnitsky παγκόσμια για την απομόνωση των δραστών από την παγκόσμια αγορά. Αυτά τα μέτρα συνθέτουν μια στρατηγική μηδενικής ανοχής πλέον, όπου οι δράστες αντιμετωπίζονται όχι μόνο ως κοινοί εγκληματίες, αλλά ως απειλές και για την εθνική και για την παγκόσμια ασφάλεια. Στο πλαίσιο των εφισταμένων και νέων μέτρων, τον είπα, 2025-2026, ο ρόλος, ακούστε, ο ρόλος των στρατιωτικών εισαγγελέων και του προσωπικού ασφαλείας ενισχύεται σημαντικά, ειδικά μέσα από τη συνεργασία με το νεοειδρυθέν Συμβούλιο της Ειρήνης, Board of Peace. Καταλάβατε, αυτό δεν έφτιαξε ο πρόεδρος. Παντού ακολουθούν τα δεδομένα εδώ, δώσε προσοχή. Ακολουθούν τα δεδομένα. Καλύτερα να τα δεις μόνος σου, γιατί μπορεί να σου τα μεταφέρουν σαν σπασμένο τηλέφωνο οι άλλοι. Δέσμε. Αξίζει τον κόπο. Ακολουθούν τα δεδομένα για το πώς αυτό το πλαίσιο υποστηρίζει την προστασία των θυμάτων και την αποδοχή δικαιοσύνης. Πρώτον, στρατιωτική εισαγγελής και προστασία θυμάτων. Γιατί νομίζετε, είπε ο δικηγόρος της, ότι πρέπει να προστατευτεί? Γιατί νομίζετε ότι δεν την έχουν εκεί που λένε ότι την έχουν? Γιατί θα την είχαν εξαφανίσει από προσώπου γης. Γιατί νομίζετε ότι πετάχτηκε τόσο τρομοκρατημένος ο Γλόμπος και είπε πρέπει να το προστατευτεί αυτό το κορίτσι? Και είπε και το άλλο το γραφικό, το θεϊκό, ότι και εσείς στο διαδίκτυο, δεν ξέρω αν το είπα σε το προηγούμενο βίντεο, χαίστηκα και να το είπα, θα το επαναλάβω, γιατί έχει γούστο.
Και εσείς στο διαδίκτυο μη βιάζεστε να βγάλετε συμπεράσματα και να κατηγορήσετε αυτό το κορίτσι. Ποιος το είπε αυτό? Αυτός που πέρσι γινόταν το έλα να δεις. Πόσο χεσμένοι είσαστε. Τζάμπα η μετεκπαίδευση, βρε. Τζάμπα. Συνεχίζω. Οι στρατιωτικοί εισαγγελείς και οι ομοσπονδιακοί υπάλληλοι έχουν πλέον στη διάθεσή τους ισχυρότερα νομικά εργαλεία για τη θωράκιση των θυμάτων. Νόμος ανακούφισης θυμάτων ανθρώπινης εμπορίας, Ιανουάριος 2026. Ο νόμος αυτός, πώς την πατήσατε έτσι, δώσε προσοχή σαπιέ. Ο νόμος αυτός επιτρέπει στους εισαγγελείς να υποστηρίζουν αιτήματα θυμάτων για τη διαγραφή ποινικών μητρών, για αδικήματα που αναγκάστηκαν να διαπράξουν κατά τη διάρκεια της κακοποίησής τους. Αξιοποίηση μαρτυριών. Μέσω του εκτελεστικού διατάγματος 13.818 οι στρατιωτικές και ομοσπονδιακές αρχές μπορούν να χρησιμοποιούν μαρτυρίες θυμάτων για να τεκμηριώσουν σοβαρές παραβιάσεις ανθρωπίνων δικαιωμάτων, οδηγώντας σε άμεση δέσμευση περιουσιών των ενόχων παγκοσμίως. Τάχτηριντό. Ασφάλεια και αποκατάσταση. Και πώς θα πηγαίνεις να βλέπεις τώρα την αγαπημένη σου ομάδα? Σκασμένη είμαι. Ασφάλεια και αποκατάσταση. Η διοίκηση έχει διαθέσει ιστορικά υψηλά κονδύλια, π.χ. 35 εκατομμύρια για στέγαση επιζώντων, ώστε οι μάρτυρες να προστατεύονται σε ασφαλή περιβάλλοντα κατά τη διάρκεια των δικαστικών διαδικασιών. Δεύτερον, είναι το εγώ είμαι και ωραίο, παρακολούθησέ με προσοχή σε παρακαλώ σάπιε και όλοι οι υπόλοιποι, από κάθε κανάλι, από κάθε εκπομπή και από κάθε πολιτικό γραφείο και από κάθε αυτοδιοίκησης τέτοιο κτλ. Δεύτερον, το Συμβούλιο της Ειρήνης, Board on Peace, το Συμβούλιο της Ειρήνης που ιδρύθηκε στις αρχές του 26, λειτουργεί ως μια παράλληλη δομή διεθνούς συνεργασίας που μπορεί να ενισχύσει το έργο κατά της εμπορίας ανθρώπων. Διεθνής συμμαχία. Και η συμμαχία αυτή δεν έχει να κάνει με τους δικούς σας αυτούς που είναι απανού, ούτε το ζαβό, ούτε τη μάσκα της δικαιοσύνης, ούτε τη σφραγίδα της γραμματείας της δικαιοσύνης, ούτε τον άλλον με τον μπουμπούκο, που είναι η Σετακίμη. Όχι. Δεν έχει να κάνει με αυτούς. Ούτε με τους δικούς σου νομικούς συμβούλους και τα λοιπά. Πάει. Πέταξε το πουλάκι. Διεθνή συμμαχία. Το Συμβούλιο περιλαμβάνει ήδη κράτη-μέλη όπως η Σαουδική Αραβία, η Τουρκία, η Αίγυπτος και η Ορδανία. Αυτή η συμμαχία επιτρέπει τη στρατιωτική και πληροφοριακή συνεργασία για τον εντοπισμό διεθνικών δικτύων κακοποίησης. Μωρέ, γιατί δεν είναι η Ελλάδα σε αυτό εδώ? Δεν μπορώ να καταλάβω τι έχει γίνει. Λες να μην είναι η Ελλάδα? Ας το διάκο. Μου κάνει εντύπωση. Συνεχίζω. Στρατιωτική βοήθεια και σταθεροποίηση. Αν και αρχικά εστιάζει στη σταθεροποίηση περιοχών όπως η Γάζα, ο χάρτης του Συμβουλίου προβλέπει τη χρήση δυνάμεων σταθεροποίησης για τη διάλυση τρομοκρατικών και εγκληματικών οργανώσεων που συχνά χρηματοδοτούνται από την εμπορία ανθρώπων. Οικονομική ισχύς. Με κεφάλαια που υπερβαίνουν τα 7 δις, το Συμβούλιο έχει τη δυνατότητα να χρηματοδοτεί ειδικές επιχειρήσεις διάσωσης και μακροχρόνιας προστασίας θυμάτων σε περιοχές που ο ΟΗΕ αδυνατεί. Έχει κόψιμο και θέλει να πάει στην τουαλέτα ο ΟΗΕ. Αδυνατεί να παρέμβει αποτελεσματικά. Τρίτον, συνολική δράση και δίωξη. Ο συνδυασμός του Global Magnitsky Act και του Insurrection Act παρέχει τη δυνατότητα στον πρόεδρο, που είναι αρχιστράτηγος, και τους στρατιωτικούς εισαγγελείς να αντιμετωπίζουν την εμπορία ανθρώπων ως απειλή για την εθνική ασφάλεια. Αυτό σημαίνει ότι οι ένοχοι μπορούν να διώκονται όχι μόνο σε αστικά αλλά και σε στρατιωτικά δικαστήρια υπό συγκεκριμένες συνθήκες.
Η κατάσχεση περιουσιών λειτουργεί ως αποτρεπτικός παράγοντας, διαλύοντας την οικονομική βάση των εγκληματικών δικτύων. Αυτή η ευρύτερη συμμαχία, που δεν έχει καμία σχέση, παιδιά, μισό λεπτό γιατί τελείωσε το μηχάνημα, σκέψου, τελείωσε η μπαταρία, πόση ώρα μιλάω, φανταστείτε. Μισό λεπτό, έρχομαι. Πάμε. Λοιπόν, αυτή η ευρύτερη συμμαχία, υποστηριζόμενη από το Συμβούλιο της Ειρήνης και την Αμερικανική στρατιωτική ισχύ, στοχεύει, στοχεύει στη δημιουργία ενός παγκόσμιου κλειού, όπου οι δράστες δεν θα βρίσκουν πλέον καταφύγιο. Σύμφωνα με το νομικό πλαίσιο που έχει διαμορφωθεί και ενισχυθεί το 2025-2026, η δυνατότητα για ευρύτατες στρατιωτικές διώξεις σε παγκόσμια κλίμακα στηρίζεται σε συγκεκριμένους πυλώνες που επιτρέπουν στο στρατό, τον ΗΠΑ και τους συμμάχους του να δράσουν κατά εγκληματικών δικτύων. Τι είστε εσείς? Πρώτον, ο ρόλος των στρατιωτικών επιτροπών, Military Commissions. Υπό το νόμο Military Commissions Act, οι ΗΠΑ έχουν τη δικαιοδοσία να δικάζουν παράνομους εχθρικούς μαχητές. Αν τα δίκτυα εμπορίας ανθρώπων και βασανιστήριων χαρακτηριστούν ως διεθνείς τρομοκρατικές απειλές ή απειλές κατά της εθνικής ασφάλειας, οι εμπλεκόμενοι μπορούν να παραπεμφθούν σε στρατιωτικά δικαστήρια. Πρέπει να σας πω, αδέρφια μου, ότι όλοι αυτοί που παίρνανε διάφορα παιδιά, νομίζετε ότι μόνο εδώ τα αφήνανε? Τα στέλνανε. Τι νομίζετε, τα πλοία μας? Μιλάμε ότι οι εφοπλιστές μας έχουν κάνει θαυμάσια δουλειά. Γι' αυτό και τρέχανε πίσω μπρος, στορμούς. Η διευρυμένη συμμαχία και το Συμβούλιο Ειρήνης. Το Συμβούλιο της Ειρήνης, Board of Peace, με τη συμμετοχή χωρών όπως η Σαουδική Αραβία, η Τουρκία και η Αίγυπτος, δημιουργεί μια νέα αρχιτεκτονική ασφαλείας. Κοινές επιχειρήσεις. Επιτρέπει τη σύμπραξη στρατιωτικών εισαγγελέων από διαφορετικές χώρες για την ανταλλαγή αποδεικτικών στοιχείων και μαρτυριών θυμάτων. Δικαιοδοσία. Η συμμαχία αυτή μπορεί να λειτουργήσει ως ένα άτυπο διεθνές στρατιωτικό δικαστήριο για εγκλήματα που το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο ICC συχνά αδυνατεί. Έχει και αυτό κόψιμο να διεκπεραιώσει λόγω γραφειοκρατίας ή έλλειψης εκτελεστικής ισχύως. Ναι. Τρίτον, εκτελεστικά διατάγματα και στρατιωτική ισχύς. Όλα αυτά μου είπα να σας τα μεταφέρω και εγώ το κάνω με χαρά. Ο πρόεδρος Τραμπ έχει χρησιμοποιήσει το εκτελεστικό διάταγμα 13.818 για να κηρύξει κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Έχουμε πόλεμο, λέμε, μαζί σας. Στο Υπουργείο Πολέμου, εκτελεστικό διάταγμα 13.818 για να κηρύξει κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Αυτό δίνει τη δυνατότητα στο Υπουργείο Πολέμου, που το ειρωνευτήκατε εδώ στην Ελλάδα που το άλλαξε και το έκανε από Υπουργείο Άμυνας, το έκανε Υπουργείο Πολέμου. Μα σε πόλεμο είμαστε και το Υπουργείο Άμυνας είναι να αμήνεσαι. Όχι, εδώ ορμάς. Εδώ ορμάς, γι' αυτό ορμάει, πολεμάει το βαθύ κράτος ο πρόεδρος και η συμμαχία. Καταλάβατε, εσάς δηλαδή πολεμάει εσάς. Στο Υπουργείο Πολέμου να συνεργαστεί στενά με το Υπουργείο Οικονομικών για τον εντοπισμό και τη σύλληψη ατόμων που εμπλέκονται σε σοβαρές παραβιάσεις ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Άρα γιατί έκανες εσύ? Άσε όλα τα άλλα που ξέρω τι έχεις κάνει και όλα έχουν φύγει. Αλλά και στις εκπομπές τι έκανες? Παραβίαση ανθρωπίνων δικαιωμάτων έκανες. Στους στρατιωτικούς υπαλλήλους δίνει τη δυνατότητα στους στρατιωτικούς υπαλλήλους να παρέχουν ασφάλεια και προστασία σε μάρτυρες, παύλα, θύματα, διασφαλίζοντας ότι οι μαρτυρίες τους, ναι, θα φτάσουν
στις δικαστικές αίθουσες χωρίς παρεμβάσεις από τοπικά διεφθαρμένα συστήματα αστυνομίας, δικαστικών αρχών και πάει λέγοντας, πολιτικών οντοτήτων και πάει λέγοντας. Τέταρτο, παγκόσμια εμβέλεια. Τα ακούς? Γι' αυτό σου λέω να με δεις εσύ, μη βάλεις κάποιον άλλον, γιατί μπορεί για να μην σε στεναχωρήσουν και πώς θα βγεις να κάνεις μετά εκπομπή και θα πλακώσεις τη ζάχαρη, την άχνη περισσότερο. Καλύτερα να με δεις εσύ, να πάρεις την κρυάδα από μόνος σου. Παγκόσμια εμβέλεια. Μέσω της Joint Task Force και της συνεργασίας με την Interpol και τη Συμμαχία του Συμβουλίου της Ειρήνης, ο στρατός των ΗΠΑ μπορεί να παρέχει την απαραίτητη υλοτεχνική υποστήριξη για συλλήψεις σε χώρες όπου, για δώσε προσοχή, όπου η τοπική κυβέρνηση αδυνατεί ή αρνείται να δράσει κατά οργανωμένων κυκλωμάτων. Τι έχει γίνει τόσα χρόνια? Και αδυνατεί και αρνείται και τα προστατεύει. Αυτό δεν κάνει αυτή η συμμορία, η εγκληματική συμμορία, το Ζαβό και όλοι μαζί του? Τι κάνει? Αυτό κάνει. Συνεχίζω. Στην ουσία αυτό που περιγράφουμε είναι η μετάβαση, δίνε προσοχή, από μια αστική αντιμετώπιση του εγκλήματος σε μια στρατιωτική, κάθετος επιχειρησιακή αντιμετώπιση εγκλημάτων κατά της ανθρωπότητας, όπου η ισχύς των ΗΠΑ και των συμμάχων τους χρησιμοποιείται για να διαλύσει τη δομή των δικτύων αυτών στη ρίζα τους. Και εγώ τα λέω από την αρχή ότι αυτό το κορίτσι θα είναι η ταφό πετρά σας. Μέσα από αυτό το κορίτσι θα τελειώσετε όλοι εσείς. Στο πλαίσιο αυτό οι ελπίδες των θυμάτων για αυστηρότατες ποινές βασίζονται στα εξής δεδομένα. Δώσε προσοχή. Πρώτον, στρατιωτική δικαιοδοσία και εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Υπό τον στρατιωτικό κώδικα UCMJ και τις διατάξεις για τις στρατιωτικές επιτροπές, Military Commissions, έχω εντολή να σας τα μεταφέρω όλα αυτά, εντάξει? Και θα στα εξηγήσει καλύτερα ο Γλόμπος που έχει κάνει μετεκπαίδευση. Θα στα εξηγήσει πώς την πατήσατε. Military Commissions, εγκλήματα όπως η συστηματική εμπορία ανθρώπων, τα βασανιστήρια και η οργανωμένη κακοποίηση παιδιών μπορούν να δικαστούν ως εγκλήματα πολέμου ή εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Η στρατιωτική δικαιοσύνη προβλέπει τη θανατική ποινή για τις πιο ιδεχθείς περιπτώσεις, όπως ομαδικές δολοφονίες, τρομοκρατικές ενέργειες με θύματα μάχους και ακραίες περιπτώσεις προδοσίας ή εγκλημάτων κατά της ζωής που μπορεί να απειλούν ακόμη και την εθνική ασφάλεια. Δεύτερον, η δέσμευση για μηδενική ανοχή. Ο πρόεδρος, το ξέρω βγάζετε σπηριά, αλλά εγώ θα το πω δυνατά, ο πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ στη δεύτερη φαινομενικά τρίτη θητεία του έχει τονίσει επανειλημμένα ότι η εμπορία ανθρώπων και η παιδική εκμετάλλευση θα αντιμετωπιστούν με τη μέγιστη αυστηρότητα. Μέσω λοιπόν του εκτελεστικού διατάγματος 1459 το 25 έχει δοθεί εντολή για την εξάρθρωση των δικτύων αυτών με κάθε διαθέσιμο μέσο συμπεριλαμβανομένης της χρήσης στρατιωτικών πληροφοριών και πόρων. Η κατάσχεση περιουσιών μέσω του Global Magnitsky Act διασφαλίζει ότι οι ένοχοι όχι μόνο θα φυλακίζονται, αλλά θα χάνουν και κάθε οικονομική ισχύ που θα τους επέτρεπε να συνεχίσουν τη δράση τους. Τρίτον, ξανά, διεθνή συνεργασία με το Board of Peace. Η ύπαρξη του Συμβουλίου της Ειρήνης διευκολύνει τη μεταφορά μαρτύρων και αποδεικτικών στοιχείων από διάφορες χώρες προς τη ΣΥΠΑ. Αυτά έκανε η Vivian και το 22, το 23 πώς το λένε που πήγε, και τώρα που τα στείλα για όλους εσάς. Έκανε ένα πολύ ωραίο ποτπουρί για όλους σας. Διευκολύνει τη μεταφορά μαρτύρων και αποδεικτικών στοιχείων από διάφορες χώρες προς τη ΣΥΠΑ, δημιουργώντας ένα ασφαλή διάδρομο για τη δικαιοσύνη. Θύματα
Από όλο τον κόσμο μπορούν πλέον να ελπίζουν ότι οι μαρτυρίες τους θα οδηγήσουν σε παγκόσμια εντάλματα σύλληψης και δίκες που δεν θα μπορούν να σταματήσουν από τοπικές κυβερνήσεις. Τέταρτον, ηθική και ψυχολογική δικαίωση. Για τους επιζώντες, η απόδοση δικαιοσύνης μέσω στρατιωτικών δικαστηρίων προσφέρει μια αίσθηση απόλυτης κάθαρσης. Νομίζετε ότι θα χρησιμοποιήσουν τους δικούς σας στρατιωτικούς εισαγγελείς και δικαστές? Καθίστε εδώ. Όταν το σύστημα που τους πρόδωσε, πολιτικά πρόσωπα, διεφθαρμένοι ψυχίατροι ή αστυνομικοί, τίθεται υπόλογο ενώπιον στρατιωτικών δικαστών, σπάει ο κύκλος της θεσμικής προδοσίας. Η απόδοση της θανατικής ποινής. Ήρθαμε και στο ζουμί. Να κάνετε μαλάξεις και να βάζετε κρεμούλα, γιατί να μην σας αφήσει κανένα σημάδι αυτό που στο λαιμό, η γραβατούλα η ωραία. Η απόδοση της θανατικής ποινής ή της ισόβιας κάθριξης σε αυτούς που σχεδίασαν και εκτέλεσαν προγράμματα τύπου MK Ultra ή Monarch αποτελεί για πολλούς τη μοναδική ανάλογη απάντηση στο μέγεθος της καταστροφής που προκάλεσαν στις ανθρώπινες ψυχές. Η απόδοση δικαιοσύνης και η κάθαρση σε θεσμικό επίπεδο δεν είναι μόνο μια νομική αναγκαιότητα, αλλά η απαραίτητη θεραπευτική βάση για το μέλλον. Μόνο όταν οι μηχανισμοί που προκάλεψαν ή συγκάλυψαν το τραύμα εξαρθρωθούν πλήρως, μπορεί να οικοδομηθεί ένα σύστημα ψυχικής υγείας που θα βασίζεται στην αλήθεια και την εμπιστοσύνη. Αυτό το νέο σύστημα θα έχει τα εξής χαρακτηριστικά. Μισό λεπτό αδέρφια μου. Να κάνω και κάτι άλλο. Όσο περιμένω.